Γιατί είναι προτιμότερο τα παιδιά να μαθαίνουν τις ηθικές αξίες μέσω ιστοριών και παραμυθιών? Τα παιδιά μαθαίνουν καλύτερα μέσω της ενεργής συμμετοχής τους σε κάτι και οι ιστορίες και τα παραμύθια αποτελούν μέρος αυτού. Σε αντίθεση με τα μαθήματα και την επιβολή, οι αφηγήσεις δημιουργούν καθηλωτικές εμπειρίες, όπου τα παιδιά βλέπουν χαρακτήρες να αντιμετωπίζουν ηθικά διλήμματα και να βιώνουν τις συνέπειες των πράξεών τους. Αυτό κάνει τα ηθικά διδάγματα πιο κατανοητά και αξέχαστα, καθώς τα παιδιά συνδέονται συναισθηματικά με τους χαρακτήρες και τις περιπέτειές τους. Τα παραμύθια απλοποιούν επίσης περίπλοκες ηθικές έννοιες με τρόπο που τα νεαρά μυαλά μπορούν εύκολα να κατανοήσουν. Αφηρημένες ιδέες όπως η ειλικρίνεια, η καλοσύνη και το θάρρος γίνονται ξεκάθαρες μέσα από τους χαρακτήρες και τις πλοκές. Αλλά και πιο απλοϊκές έννοιες, πιο δύσκολες στην κατανόηση, όπως η έννοια του χρήματος ή της οικογένειας, θέματα που συχνά συναντάμε σε πολλές εκδοχές, όπως η ιστορία της ταχτοπούτας, του Τζακ και της φασολιάς και σε πολλά άλλα. Όταν τα παιδιά βλέπουν ήρωες να ανταμείβονται για τις αρετές τους και κακούς να αντιμετωπίζουν τις συνέπειες των πράξεών τους, αναπτύσσουν μια φυσική αίσθηση του σωστού και του λάθους, χωρίς να χρειάζονται αυστηρούς κανόνες. Γι' αυτό το λόγο είναι σημαντικό να εντάξουμε τέτοιου είδους ιστορίες στη ζωή τους από πολύ μικρή κιόλας ηλικία. Γράψτε μου στα σχόλια, εσένα ποιο είναι το αγαπημένο σου παιδικό παραμύθι?